Κυρίες και κύριοι, στα αληθινά σενάρια έχουμε παρουσιάσει παιδιά με ταλέντο σε διάφορους τομείς. Σήμερα θα παρουσιάσουμε έναν πιτσιρίκο, ο οποίος διαπρέπει στο ποντιακό τραγούδι. Σε ηλικία 2 ετών η γιαγιά του άρχισε να το μαθαίνει ποντιακές λέξεις. Από 3 ετών άρχισε να τραγουδάει και σήμερα σε ηλικία 5 ετών ξεσηκώνει τους πάντες με τα τραγούδια του. Εγώ είμαι τη μάνατζη, το λαλάζα τα νόβο. Ετρανίνε και πήγε με κότσα πάλι καρόπο. Ετρανίνε και πήγε με κότσα πάλι καρόπο. Εγάδεις ράτα που λαβώ με πίκατο. Εγάδεις ράτα που λαβώ με πίκατο. Γιατί τσέσουνας τα βλώσε και ρίκατο. Γιατί τσέσουνας τα βλώσε και ρίκατο. Με λένε Σίμω και είμαι 5 χρονών και τραγουδάω ποντιακά τραγούδια. Τη μάνα με ρώθη μέσα, έφτα όπα λαλάει. Τη μάνα με ρώθη μέσα, έφτα όπα λαλάει. Από πιο ξένο βράδον, έμπραινε στενό χαρόν. Το θάνατο καινούνιζα, εσένα ποτσαχανώ. Το θάνατο καινούνιζα, εσένα ποτσαχανώ. Ο μικρός Σίμος ξεκίνησε από πολύ μικρός να έχει αυτή την αγάπη για το ποντιακό στοιχείο και από πολύ μικρός είχε το χάρισμα να είναι μέσα στον τόνο, μέσα στον χρόνο, να λαμβάνει πολύ εύκολα τις λέξεις ποντιακές και ορισμένες που ήταν πολύ δύσκολες να έφτανε στο σημείο να με ρωτάει πώς λέγονται και τι σημαίνουν. Εγώ είμαι τη μάναζη, το λαλάζα ταρνόπο. Εγώ είμαι τη μάναζη, το λαλάζα ταρνόπο. Ετρανίνε και πήγε με κότσα πάλι καρόπο. Ετρανίνε και πήγε με κότσα πάλι καρόπο. Από πιο ξένο βράδον έπραινε στενό χαρόν. Το θάνατο καινούνιζα, εσένα ποτσαχανώ. Το θάνατο καινούνιζα, εσένα ποτσαχανώ. Είμαι ο Χαράλαμπος και είμαι αδερφός του Σίμου. Τον ακούω που τραγουδάει και τον θαυμάζω. Εσύ τραγουδάς? Όχι. Και... Εσύ κοράβεις μόνο? ναι. Όταν μεγαλώσω εγώ θα παίζω λύρα και αυτός θα τραγουδάει. Ο μικρός του Σίμος ξεκίνησε από 2 χρονών να μαθαίνει με τη γιαγιά του ποντιακά. Μετά λίγο αργότερα όταν ο πατέρας του έπαιζε λύρα τον συνόδευε με ποντιακά τραγούδια. Στην αρχή το πήραμε σαν καλαμπούρι, αλλά τελικά εξελίχθηκε σαν μικρός καλλιτέχνης, ας το πούμε. Πότε έκανε την πρώτη δημόσια εμφάνισή του? Τη μεγαλύτερη εμφάνισή του την έκανε στο Παμποντιακό Φεστιβάλ στην Κομοτηνή, όπου το παρακολούθησαν 5.000 άνθρωποι περίπου και το χειροκρότησαν. Πέτω φύτα έσυζα κι ας όλα ξεφύτομαι. Πέτω φύτα έσυζα κι ας όλα ξεφύτομαι. Φύγα στο κουνί δεν απαλλαρούμε. Φύγα στο κουνί
Ο πόντος δεν πεθαίνει. Η νεολαία μας, αυτοί είναι οι νέοι μας. Σε αυτούς στηριζόμαστε. Για πες το δυνατά, πες το δυνατά. Να έρθει στο παχαδέντρο και αγόρασε στον όπο. Να έρθει στο παχαδέντρο και αγόρασε στον όπο. Ο Σίμος είναι το εγγονάκι μου. Από πολύ μωρό άρχισε να έχει αυτό το ταλέντο. Και εγώ η επιθυμία του άντρα μου ήταν κάποιος να παίξει λύρα και ήθελε πολύ να τραγουδήσει και κάνει ένα εγγονάκι. Γι' αυτό λοιπόν από εκεί ξεκίνησα. Με εκείνο το αυτό που είχα, λέω εγώ θα το κάνω και μετά ας πεθάνω. Και όπως και ο Σίμος το κατάφερε. Τον έμαθα να τραγουδάει, εγώ τον έμαθα να λέει ποντιακά. Ήταν η αδυναμία μου. Δεν περιμένω καταρχήν την ώρα να μεγαλώσει να του γράψω τραγούδια. Αν αξιωθώ και ζήσω, ας πούμε, θα του γράψω οπωσδήποτε τραγούδια. Ναι. Είναι υπέροχος, είναι ωραίος. Δεν σπανίζει αυτή η περίπτωση. Δεν ξέρω, εγώ συγκινούμαι πολύ. Δεν είναι μόνο το ότι είναι μικρός και έχει το θάρρος να βγει μπροστά σε κόσμο. Δεν είναι εύκολο να βγεις μπροστά σε κόσμο, ξέρεις. Είναι και η άρθρωση η ποντιακή. Αυτή με κάνει περισσότερη εντύπωση από τα τραγούδια τα οποία μπορεί να βγάλει πρόγραμμα κανονικό, ένα τρελό πράγμα δηλαδή, να μην οματέεται που λέμε εμείς οι πόντοι. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε την τιμή, εδώ στο Τζιβαέρι στη Δράμα, να φιλοξενούμε το Τζιβαέρι της καρδιάς μας, το μικρό Σιμάκο Σπυριδόπουλο, ο οποίος θα μας ταξιδέψει, θα το συνοδεύσει ο πατέρας του, ο Σίμος ο Σπυριδόπουλος, ο Σάκης Ιωαννίδης και ο Λάζαρος ο Φωτιάδης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση. Χαρούμενος και η τιμή μου που συνεργάζομαι με τον Σιμάκο το Junior, γιατί είναι ο πιο μικρός καλλιτέχνης όχι μόνο του ποντιακού τραγουδιού αλλά και του τραγουδίου γενικώς. Δεν τραγουδάει απλά, το ζει. Εκεί που οι πολιτισμοί και γλώσσες και αξίες χάνονται σήμερα, προβάλλουν έτσι κάποια νέα παιδιά με την ποντιακή τους κουλτούρα και γλώσσα, μας ξαφνιάζουν και παίρνει και η μέρα μας μια καλή συνέχεια. Έχω γνωρίσει πάρα πολλούς νεαρούς
ποντιόπουλα που τραγουδούν ποντιακά. 5,5 όμως χρόνων νεαρό ποντιόπουλο που μάλιστα τραγουδά μέσα από την ψυχή του, μέσα από τα ψιλοκάρδια του. Και βεβαίως 5,5 χρόνων σημαίνει ότι δεν ξέρει να διαβάζει. Άρα αποστηθίζει μέσα στα φιλοκάρια του, όπως είπα, αυτήν την διαχρονικότερη, θα έλεγα, θα τολμήσω να πω, ποντιακή μούσα, ζώσα. Για αυτό το παιδί, η γιαγιά μου έλεγε πολλά να λέω και μπορώ και λίγα και γκανίτα. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο να λέμε λίγα πράγματα, δύο πράγματα για αυτό το παιδί, γιατί είναι φαινόμενο, πραγματικά φαινόμενο. Γιατί είναι ένα παιδί που ξέρει την ποντιακή διάλεκτο, είναι πραγματικά φαινόμενο. Έχω πάθει την πλάκα μου στο μικρό. Δηλαδή έχω βγάλει και μπλουζάκια τώρα, τα ετοιμάζω, με μένα και το μικρό. Στο σπίτι έχω κάνει φωτογραφίες με το μικρό. Έχω πάθει την πλάκα μου το μικρό. Ο Σιμάκος Σπυριδόπουλος είναι ένα αστεράκι στην περιοχή μας, ένα ανερχόμενο αστέρι, το οποίο το έχει πολύ ανάγκη ο νομός μας, όχι γιατί δεν υπάρχουν άξιοι καλλιτέχνες στην περιοχή μας, αλλά γιατί δεν έχουμε τόσο μικρούς καλλιτέχνες. Και αυτός ο καλλιτέχνης, ο Σίμος ο Σπυριδόπουλος, είναι πράγματι ένας καλλιτέχνης που από τώρα δείχνει ότι θα έχει τρανό μέλλον, όπως λένε και οι πόντοι. Τρανό μέλλον γιατί ξέρει να τραγουδάει σωστά από τόσο μικρή ηλικία, έχει σωστά πατήματα, γνωρίζει την ποντιακή διάλεκτο, ενώ δεν μπορεί ακόμα να μιλάει σωστά ελληνικά. Καλημέρα Σίμω. Καλά. Ωραία. Μπράβο τα μωρή. Τσαντούλα, φανάκι. Νηπιαγωγός εδώ και αρκετά χρόνια στο μονοθέσιο νηπιαγωγείο Αργυρούπολης και έχω την τιμή να είμαι με τον Σίμο, τον Σπυριδόπουλο, που ομολογώ υπάρχει ένα έμφυτο ταλέντο.
μας τραγουδάει κάθε μέρα στα διαλύματα, ποντιακά τραγούδια, διασκεδάζει γενικώς πάρα πολύ. Του αρέσει να τραγουδάει ποντιακά τραγούδια. Οι μαρκαδόροι γίνονται τυμπανάκια, ο ρυθμός είναι έμφυτος μέσα του, ακόμα και στην παρεούλα που καθόμαστε, ο Σίμος έχει έναν ρυθμό έτσι ιδιαίτερο. Κοπάδες και πνευματικιόνται, τσιμολογάνται. Κοπάδες και πνευματικιόνται, τσιμολογάνται. Με και το μήκο τα νικαμία με ρωτάτε. Με και το μήκο τα νικαμία με ρωτάτε. Από τα 2,5 του χρόνια φαινόταν καθαρά ότι έχει μια καλλιτεχνική φλέβα μέσα του. Χωρίς βέβαια να ξέρει η κάθε ποντιακή η λέξη ποιο είναι το νόημά της και πώς ερμηνεύεται. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο της εκφράζει τον άλλον, εν πάση περιπτώσει, τον καθυλώνει. Εδώ είναι 2,5 χρονών και παίζει και τραγουδάει τα ούλια στο πολυβολέ ταυτόχρονα, που είναι και λίγο δύσκολο. Είμαι ο Σίμος και είμαι πότη από το Αγγελούπολη για τη Ζάμα. 1, 2, 3. Το πατέρα που αγαπάσε με τα φοράει. Το πατέρα που αγαπά με τα φοράει. Τι φοράει που Είμαστε όλοι μας περήφανοι, οι οποίοι είμαστε και από τη Δράμα και τον έχουμε συνέχεια κοντά μας, τον ακούμε, αφού ακούμε συνέχεια την όμορφη τη φωνούλα του, είναι μια κληρονομιά για μας. Έχουμε εκπλαγεί όλοι μας, είμαστε κοντά του, προσπαθούμε να τον βοηθήσουμε. Το καλό για όλους μας είναι ότι είναι κοντά του και όλος ο κόσμος και μέσα από το διαδίκτυο, και την αγάπη που εισπράττει αυτό το παιδί την εισπράττουμε και εμείς που είμαστε από το χωριό του. Και του εύχομαι ακόμα καλύτερη πορεία στη συνέχεια. Τον άκουσα μέσα στο ίντερνετ και από εκεί έπαθα σοκ με το μικρό. Είναι μέσα στην καρδιά μου.